Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η 9 Οκτωβρίου του 2023. Να ξεκινήσουμε τα θέματά μας. Ξεκινάμε πρώτα από την Ουκρανία. Στην Ουκρανία, σε σχέση με τα επιχειρησιακά, είπαμε κάποια πράγματα χθες, υπάρχουν καινούριες εξελίξεις. Οι ρωσικές δυνάμεις έχουν προχωρήσει, έχουν προωθηθεί και περίπου έχουν αποκλείσει το Μπαχμούτ. Δηλαδή είδα ότι οι δύο βασικοί δρόμοι με τους οποίους επικοινωνούσε με την Δυτική Ουκρανία το Μπαχμούτ περίπου έχουν καταληφθεί από τις ρωσικές δυνάμεις με χάρτη καταστάσεως δυτικό, έτσι, που έχει δυτικά στοιχεία. Όπως επίσης και στο Βουλεντάρ είδα ότι και εκεί έχουν αρκετά εδαφικά κέρδη οι Ρώσοι, όμως την ίδια στιγμή είδα φωτογραφίες από ουκρανικές πηγές που πιστεύω ότι φαίνεται ότι είναι αληθινές, όπου υπάρχουν 13 άρματα TAF-72, δηλαδή μια ολόκληρη ύλη έχει καταστραφεί από εναέρια μέσα που έφεραν αντιαρματικά, πιθανότατα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Επίσης έχουν καταστραφεί 12 BMP-1 και 2 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και 2-3 άλλα τεθωρακισμένα που ήταν βοηθητικά. Φαίνεται λοιπόν αυτό που είπαμε χθες ότι ισχύει. Ανακεφαλαιώνουμε για τα εδαφικά. Στον Μπαχμούτ έχουν αρκετά εδαφικά κέρδη και περίπου ολοκληρώνεται ο αποκλεισμός του Μπαχμούτ. Στο Βουλεντάρ έχουν εδαφικά κέρδη οι Ρώσοι, αλλά έχουν και βαριές απώλειες. Αυτά. Τώρα υπάρχει ένα εκτενές άρθρο της εφημερίδας, μισό λεπτό λίγο, Washington Post. Εκτενές άρθρο, πολλές, δηλαδή 2.000 λέξεις. Αυτό αφορά την επιχειρησιακή κατάσταση στα μέτωπα της Ουκρανίας και έκανε ρεπορτάζ οι ρεπόρτερ οι ρεπόρτερ της Washington Post. Μίλησαν πιο πολύ με Ουκρανούς αξιωματούχους των Ουκρανικών Ενόπλων Δυνάμεων, μίλησαν και με κάποιους Ρώσους. Εκεί λοιπόν φαίνεται το εξής, ότι οι Ουκρανοί ανησυχούν για την έναρξη μιας νέας επίθεσης των Ρώσων. Θεωρούν ότι οι Ρώσοι έχουν στείλει δυνάμεις από τη Λευκορωσία μέχρι τη Χερσόνα, σε αυτό το μέτωπο των 1.700-1.800 χιλιόμετρων, και έχουν κάνει κινητοποίηση δυνάμεων έτσι ώστε να μην είναι δυνατόν να αντιληφθεί το Ουκρανικό Γενικό Επιτελείο που θα εκδηλωθεί η επίθεση, την οποία την περιμένουν από μέρα σε μέρα και πάντως πριν τις 24 Φεβρουαρίου που κλείνει ένα χρόνο η έναρξη της εισβολής των Ρώσων. Λένε μάλιστα που όμως ακριβώς θα επιδιώξει η Ρωσία να ξεκινήσει το χτύπημά της παραμένει ένα μυστήριο, αναγκάζοντας το Κίεβο να προετοιμάσει τα στρατεύματά του κατά μήκος ενός ποικίλου και απειλητικού μετώπου που εκτείνεται από τη Λευκορωσία μέχρι τον Εύξηνο Πόντο. Αυτό λοιπόν είναι το ζήτημα. Η Ουκρανία από την πλευρά της φαίνεται ανυποχώρητη στο στόχο της όχι μόνο να αποθήσει τα ρωσικά στρατεύματα στη γραμμή της 24ης Φεβρουαρίου, αλλά να τα αποθήσει και έξω από την επικράτεια της Ουκρανίας, δηλαδή να ανακαταλάβει ο Ουκρανικός στρατός ακόμα και τα εδάφη που είχαν από το 2014 αυτονομηθεί οι Ρώσοι της Δυτικής Ουκρανίας και φυσικά και την Κριμαία. Υπάρχουν αρκετά, εγώ θα έλεγα όσοι ενδιαφέρεστε, έχετε ειδικό ενδιαφέρον, να αναζητήσετε και να το βρείτε, δεν είναι δύσκολο, στην Washington Post το άρθρο. Να πούμε μόνο ότι σύμφωνα με τον διοικητή των στρατιωτικών πληροφοριών, τον υποστράτηγο Μπουντάνοφ της Ουκρανίας, ότι οι Ρώσοι έχουν αυτή τη στιγμή παραταγμένους 326.000 στρατιώτες παρατεταγμένους και έχουν και μια άλλη δύναμη στα μετώπιστα, είναι έτοιμη να ενισχύσει αυτές τις δυνάμεις. Θεωρούν πάντως ότι ο κεντρικός αντικειμενικός σκοπός των Ρώσων ότι είναι η κατάληψη των εδαφών του Ντονμπάς, δηλαδή των δύο περιφερειών Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ, και ότι εκεί πιθανόν να ολοκληρωθεί η επιχείρηση κατάληψης εδαφών, και φυσικά αντικειμενικός σκοπός επίσης είναι να κρατήσουν τα εδάφη που έχουν καταλάβει στις περιφέρειες Ζαπορίζια και Χερσόνα, για να έχουν γεωγραφική εδαφική ενότητα η Ρωσία
οι περιοχές του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ με την Κριμαία, για να μην είναι η Κριμαία η μοναδική οδός επικοινωνίας με την Κριμαία, να μην είναι η γέφυρα που έκαναν στα στενά του Παντεκάπιου ή αλλιώς το Κέρτς. Επίσης θεωρούν ότι πιθανόν να επιχειρήσουν και κάποια εδαφικά κέρδη και στην Ζαπορίζια, ίσως την κατάληψη ολόκληρης της Ζαπορίζια. Από την άλλη πλευρά βλέπουν ότι οι Ρώσοι ταυτοχρόνως όλο αυτό το διάστημα που περίπου από το φθινόπωρο υπάρχει μια στασιμότητα, ότι έχουν ανοίξει ορίγματα και έχουν κάνει αμυντική οργάνωση της περιοχής που κατέχουν, ούτως ώστε να αντιμετωπίσουν μια πιθανή αντεπίθεση των Ουκρανών. Λένε οι Ουκρανοί τα εξής: με 1 εκατομμύριο άνδρες τώρα στις Ουκρανικές δυνάμεις ασφαλείας και άμυνας, η Ρωσία δεν μπορεί εύκολα να βρει ένα άνοιγμα, ακόμα και αν χτυπήσει εκεί που δεν υπάρχουν καθόλου ουκρανικά στρατεύματα. Θεωρεί δηλαδή ότι πλέον η Ουκρανία δεν μπορεί να ευνηδιαστεί όπως ευνηδιάστηκε στις 24 Φεβρουαρίου και οι ρωσικές ενόπλες δυνάμεις σε πολλές περιπτώσεις προήλασαν χωρίς καμία αντίσταση των ουκρανικών γραμμών. Τώρα, για να φτάσουν, λέει, οι Ρώσοι αυτή τη στιγμή οι γραμμές που θα επιδιώξουν πιθανόν το επόμενο διάστημα στο Λουγκάνσκ και το Ντονέτσκ είναι οι εξής: αφού πάρουν τον Μπαχμούτ, να επιχειρήσουν το Τσαβιάρ, το Τσάσιβιάρ. Αν καταλάβουν δηλαδή αυτές τις περιοχές, στη συνέχεια θα έχουν ολοκληρώσει το στόχο, το βασικό αντικειμενικό στόχο, την κατάληψη του Ντομπάς, όπως είπαμε. Αυτά απλά οι Ουκρανοί θεωρούν ότι για να μπορέσουν να έχουν αξιόμαχες δυνάμεις στη γραμμή του πυρός θα πρέπει να ολοκληρωθούν οι προμήθειες των δυτικών όπλων, δηλαδή και των αρμάτων και πυροβολικού μεγαλύτερου βελληνικούς από ό,τι έχουν τώρα, με πυράβλους μεγαλύτερου βελληνικούς. Ο Ζελένσκι έχει κάνει ένα ταξίδι. Ταξίδεψε στο Λονδίνο, όπου έγινε δεκτός και από τον Πρωθυπουργό Σούνακ και από τον Βασιλιά Κάρολο. Θερμή υποδοχή, μίλησε και στην Βουλή του Ηνωμένου Βασιλείου. Εκεί ζήτησε μαχητικά αεροσκάφη από τους Άγγλους. Φαίνεται ότι παρότι υπήρχαν άλλες δηλώσεις αμέσως μετά την απόφαση για τα Λέοπαρντ και για τα άρματα μάχης, ήταν ξεκάθαρος ο Σούνακ, έλεγε ότι δεν θα δώσουμε τίποτα ο Σούνακ. Βλέπουμε όμως τώρα ότι σύμφωνα με το ρεπορτάζ της Βρετανικής Telegraph, ο Πρωθυπουργός έδωσε εντολή στο Υπουργείο Άμυνας, ο Σούνακ, να εξετάσει πώς θα μπορούσαν να παρασχεθούν αεροσκάφη στους Ουκρανούς και ανακοίνωσε ότι οι πιλότοι της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας θα εκπαιδευτούν στη Βρετανία. Το ξαφνικό άνοιγμα στην εκπλήρωση του αιτήματος της Ουκρανίας για αεροσκάφη στα πρότυπα του ΝΑΤΟ ήρθε σε μία μέρα εξαιρετικής διπλωματίας, αναφέρει η Telegraph. Ο Ζελένσκι, τον οποίο ο Σούνακ αγκάλισε στο αεροδρόμιο του Στάνσετ, πετούσε ήδη στη Βρετανία με αεροπλάνα της Βρετανικής Βασιλικής Αεροπορίας. Ξέρετε, όταν στέλνουν οι Βρετανοί, έστειλαν και τον βασιλιά Όθωνα με βρετανικό θωρηκτό, κατέβηκε στο ναύπλιο, και η συνθήκη, η ανακοχή του Μούδρου υπογράφηκε πάνω σε βρετανικό θωρηκτό στο λιμάνι του Μούδρου. Όταν στέλνουν βρετανικά οχήματα, αεροσκάφη κτλ., δείχνουν εκεί και τη γεωπολιτική της επιρροή και προτεραιότητα. Απευθυνόμενος σε βουλευτές του Westminster, ο Ζελένσκι είπε: απευθύνω έκκληση σε εσάς και τον κόσμο με απλά και όμως ιδιαίτερα σημαντικά λόγια. Μαχητικά αεροσκάφη για την Ουκρανία είναι φτερά για την ελευθερία. Δώρισε ένα κράνος ενός πιλότου μαχητικών Ουκρανού, είπε: έχουμε ελευθερία, δώστε μας τα φτερά για να την προστατεύσουμε. Συνάντησε τον βασιλιά, τον Κάρολο, ο οποίος είπε: όλοι μας ανησυχούμε για εσάς και στρέφουμε τις σκέψεις μας στο έθνος σου. Επίσης έχει σημασία η δήλωση που έκανε ο Μπόρις Τζόνσον, ο οποίος ήταν υπέρμαχος της παραχώρησης μαχητικών πριν την επίσκεψη του Ζελένσκι. Είπε: είναι καιρός να δώσουμε στους Ουκρανούς τον επιπλέον εξοπλισμό που χρειάζονται για να νικήσουν τον Πούτιν και να αποκαταστήσουν την ειρήνη στην Ουκρανία. Αυτό σημαίνει πυράβλους και πυροβολικό μεγαλύτερο βελληνικούς. Σημαίνει περισσότερα τάγκς. Σημαίνει αεροπλάνα. Έχουμε περισσότερα από 100 αεροσκάφη τυφών
Έχουμε περισσότερα από 100 άρματα Challenger 2. Η καλύτερη μεμονωμένη χρήση για οποιοδήποτε από αυτά είναι να τα αναπτύξουμε τώρα για την προστασία των Ουκρανών, κυρίως επειδή έτσι εγγυόμαστε τη δική μας μακροπρόθεσμη ασφάλεια. Επίσης αναφέρεται στο ρεπορτάζ Telegraph ότι θα εκπαιδευτούν οι Ουκρανοί σε ειδικούς εξομοιωτές που έχουν οι Βρετανοί, οι οποίοι εξομοιωτές είναι κατάλληλοι για την εκπαίδευση πιλότων, χειριστών και για τα Eurofighter τυφών και για τα F-16. Με τη σειρά του, ο Βρετανός Πρωθυπουργός είπε: όσον αφορά τα μαχητικά αεροσκάφη, φυσικά είναι μέρος της συζήτησης. Πράγματι, το συζητούσαμε σήμερα και το είχαμε κουβεντιάσει και στο παρελθόν. Γι' αυτό ανακοινώσαμε σήμερα ότι θα εκπαιδεύσουμε την Ουκρανική αεροπορία σε πλατφόρμες στα πρότυπα του ΝΑΤΟ, γιατί το πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να παράσχουμε προηγμένα αεροσκάφη είναι να έχουμε στρατιώτες ή πιλότους που είναι ικανοί να τα χρησιμοποιήσουν. Αυτή είναι μια διαδικασία που απαιτεί κάποιο χρόνο. Ξεκινήσαμε αυτή τη διαδικασία σήμερα επειδή επιθυμούμε να υποστηρίξουμε τον πρόεδρο και τη χώρα του στην κατάκτηση της νίκης. Και τίποτα δεν είναι εκτός συζήτησης και η θέση μας σε αυτό το θέμα είναι ότι συλλογικά πρέπει να είμαστε πολύ περήφανοι και ξέρω ότι ο πρόεδρος είναι ευγνώμων, εννοώντας τον Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι αυτά τα είπαν σε συνέντευξη τύπου, είπε: θα φύγω από το κοινοβούλιο σήμερα ευχαριστώντας όλους σας εκ των προτέρων για τα ισχυρά αγγλικά αεροπλάνα. Θεωρεί δεδομένο δηλαδή ότι τα πήρε. Αυτά τα είπα στο κοινοβούλιο. Στην κοινή συνέντευξη τύπου ο Ζελένσκι προειδοποίησε ότι υπάρχει κίνδυνος στασιμότητας στον αγώνα της χώρας του εναντίον της Ρωσίας εάν δεν σταλούν αεροσκάφη και άλλα βασικά όπλα. Τώρα, η ρωσική πρεσβεία στο Λονδίνο προειδοποίησε χθες Τετάρτη ότι η προμήθεια πολεμικών αεροσκαφών σημαίνει ότι το Ηνωμένο Βασίλειο θα φέρει την ευθύνη για μια περαιτέρω αύξηση της κλιμάκωσης και τις επακόλουθες στρατιωτικοπολιτικές συνέπειες για την Ευρωπαϊκή Ήπειρο και ολόκληρο τον κόσμο. Να πούμε ότι στη συνέχεια ο Ζελένσκι πήγε στο Παρίσι, όπου συναντήθηκε και με τον Εμμανουέλ Μακρόν και με τον Σόλτς. Ο Μακρόν είπε ότι θα συνεχίσει τις προσπάθειες για την παράδοση όπλων στο Κίεβο, ενώ σύμβουλος του Ουκρανού Προέδρου είπε στην Telegraph ότι το Κίεβο πιστεύει ότι η απόφαση να απελευθερωθούν δυτικά αεροσκάφη δεν θα κρατήσει τόσο πολύ όσο εκείνη για τα τάγκς. Δηλαδή, σαν να μας είπε ότι επίκειται. Τα πράγματα κινούνται τώρα πιο γρήγορα από ό,τι στην αρχή του πολέμου, είπε ο σύμβουλος, προτείνοντας να ληφθεί απόφαση στην επόμενη συνάντηση της ομάδας επαφής για την Ουκρανία υπό την ηγεσία των ΗΠΑ στην αεροπορική βάση Ράμσταϊν στη Γερμανία, που θα γίνει στις 14 Φεβρουαρίου, δηλαδή σε λίγες μέρες. Με τη σειρά του, ο Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς προειδοποίησε ότι το Βερολίνο δεν θα παρασυρθεί σε δημόσιο πόλεμο προσφορών για τη στρατιωτική υποστήριξη προς την Ουκρανία, ενώ ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν έχει ήδη πει ότι οι ΗΠΑ δεν θα παράσχουν αεροσκάφη F-16 στην Ουκρανία. Ο Ζελένσκι στις Βρυξέλλες με τον Μακρόν πιέζει λοιπόν το Κίεβο για μαχητικά και ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτός είναι ο στόχος του ταξιδιού του Ζελένσκι. Είπαμε ότι εντάξει. Τι είπε ο Πεσκόφ? Τα μαχητικά δεν θα μας αποτρέψουν, θα συνεχίσουν την ειδική στρατιωτική επιχείρηση μέχρι να πετύχουμε τους στόχους μας, είπε ο Δημήτρη Πεσκόφ. Εάν η Δύση αποφασίσει να δώσει μαχητικά αεροσκάφη στην Ουκρανία, οι Ουκρανοί είναι αυτοί που θα υποφέρουν. Καθώς η ειδική στρατιωτική επιχείρηση δεν πρόκειται να αποτραπεί, υποστήριξε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ, ο οποίος ζήτησε να μάθει όλος ο κόσμος τι συνέβη με την καταστροφή των αγωγών Nord Stream. Εκεί έχει ένα μεγάλο θέμα, είναι το επόμενο θέμα μας. Όπως είπε ο Πεσκόφ, εάν η Βρετανία, η Γαλλία και η Γερμανία δώσουν αεροσκάφη στην Ουκρανία, αυτό που θα συμβεί θα είναι να προκληθεί περισσότερος πόνος και δεινά στους Ουκρανούς, καθώς η ρωσική στρατιωτική επιχείρηση δεν πρόκειται να σταματήσει μέχρι να πετύχει τους στόχους της. Αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από μια αυξανόμενη εμπλοκή της Βρετανίας, της Γερμανίας και της Γαλλίας στη σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Η γραμμή μεταξύ έμεσης και άμεσης εμπλοκής σταδιακά εξαφανίζεται. Δηλαδή πάμε πλέον σε άμεση εμπλοκή, λέει ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου. Μπορούμε απλώς να εκφράσουμε τη λύπη μας για το γεγονός
και να πούμε ότι τέτοιου είδους ενέργειες οδηγούν στην κλιμάκωση της έντασης, παρατείνουν τη σύγκρουση και την καθιστούν όλο ένα και πιο οδυνηρή για την Ουκρανία. Αν η Δύση συμφωνήσει να δώσει μαχητικά αεροσκάφη στην Ουκρανία, η Ρωσία δεν θα σταματήσει, αυτό δεν θα αποτρέψει τη Ρωσία να συνεχίσει την ειδική στρατιωτική επιχείρησή της στην Ουκρανία μέχρι να εκπληρώσει τους στόχους της. Αυτή λοιπόν ήταν τώρα κάποιος Στελίτζιο Νταμιάν μας έδωσε χθες, έγραψε ένα σχόλιο, τις δηλώσεις της Ζαχάροβα. Για ποιο λόγο τις διαβάζετε? Ενδιαφέρει κανένα τι λέει πρόσωπος ενός δικτάτορα εισβολέα? Θα προβάλλατε τις δηλώσεις του Γκέμπελς όταν εισέβαλε η Γερμανία στη Γαλλία, για παράδειγμα? Εκτός αν ενδιαφέρει εσάς να προβάλλετε τις συναρτησίες και την προπαγάνδα των Ρώσων. Αν είστε ρωσόφιλος, να μας το πείτε να το ξέρουμε. Απαράδεκτο σε αυτό το θέμα, κύριε Καλέντερη. Εγώ δεν λέω τίποτα. Σας τον παραδίδω όταν η ίδια η Telegraph, η Financial Times, οι δυτικές εφημερίδες βάζουν τις απόψεις όπως θέλουν της μιας πλευράς, βάζουν και ένα κομμάτι από την άλλη. Εμείς τι να κάνουμε δηλαδή? Να σας αφήσουμε τυφλούς μόνο με την προπαγάνδα της Δύσης? Αυτός είναι ο στόχος αυτού του καναλιού. Δεν το έχετε καταλάβει? Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, καλό είναι να σχολιάζουμε. Εγώ τα θέλω τα σχόλια, αλλά να σκεφτόμαστε τι γράφουμε, να αναλογιζόμαστε και μετά να γράψουμε και κριτικές και σκληρές κριτικές. Δεν έχουμε πρόβλημα. Νομίζω ότι εμείς, για μας αυτή τη στιγμή, αυτές τις μέρες, το βασικό θέμα είναι οι σεισμοί, ο σεισμός μάλλον στην Τουρκία και στη Συρία, αλλά παγκοσμίως το πιο σημαντικό θέμα αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είναι η αποκάλυψη ενός μεγάλου δημοσιογράφου, που είναι βραβευμένος με Πούλιτζερ, Αμερικανός δημοσιογράφος, ο Σέιμουρ Χέρς, ο οποίος έκανε ένα ρεπορτάζ, το δημοσίευσε στο προσωπικό του blog και έγινε αναδημοσίευση στους Times και παραθέτει στοιχεία με βάση τα οποία οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και συγκεκριμένα βατραχάνθρωποι του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού στο πλαίσιο μιας άσκησης που έγινε στην περιοχή της Βαλτικής, της άσκησης Baltops, στην οποία συμμετείχαν αρκετές χώρες του ΝΑΤΟ. Με βάση λοιπόν αυτό το ρεπορτάζ, επικαλούμενος πηγή από τις Αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες, ο βραβευμένος δημοσιογράφος, είπε ότι οι βατραχάνθρωποι του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού τοποθέτησαν τα εκρηκτικά στους αγωγούς Nord Stream 1 και Nord Stream 2 και μετά από μήνες, αυτά έγιναν τον Ιούνιο αν δεν κάνω λάθος, και μετά από 2 μήνες, αυτά αρχές Σεπτεμβρίου, ανατινάχθηκαν από το πολεμικό ναυτικό της Νορβηγίας. Τέλος πάντων, για το θέμα έχουν γραφτεί πολλά. Από την πλευρά ο Λευκός Οίκος διέψευσε το άρθρο αυτό, επαναλαμβάνω, κάνει το γύρο του κόσμου και αποδεικνύει ο Χέρς ότι η απόφαση είχε ληφθεί πριν εισβάλλουν οι Ρώσοι και ο βασικός στόχος ήταν να πάψει η Ευρώπη να παίρνει φτηνό αέριο από τη Ρωσία. Αυτό ήταν ο πολιτικός στόχος της Αμερικής. Ο Λευκός Οίκος από την πλευρά του απέρριψε κατηγορηματικά χθες Τετάρτη πληροφορίες ότι δίτες του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού βατραχάνθρωποι υπό την κάλυψη της άσκησης Baltops είχαν τοποθετήσει εκρηκτικούς μηχανισμούς κάτω από το ρωσικό αγωγό φυσικού αερίου Nord Stream 2 τον περασμένο Ιούνιο. Αυτό είναι εντελώς ψευδές, είναι ένα πλήρες μυθιστόρημα, είπε στο ΤΑΣ. Το ρωσικό πρακτορείο ρώτησε δηλαδή και η απάντηση ήταν η εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Αντριάν Γουότσον, η οποία κλήθηκε να σχολιάσει την αποκάλυψη του Σέιμουρ Χέρς. Επίσης διέψευσε και το Πεντάγωνο το αμερικανικό. Οι ΗΠΑ δεν συμμετείχαν στις εκρήξεις που έπληξαν τους αγωγούς αερίου Nord Stream, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Πενταγώνου αντισυνταγματάρχης Γκάρον Γκάρν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν συμμετείχαν στην έκρηξη του Nord Stream, είπε. Αναφέρθηκε σε μια παρατήρηση της αναπληρώτριας Υπουργού Άμυνας των ΗΠΑ για θέματα Ρωσίας, Ουκρανίας και Ευρασίας, της Λάουρα Κούπερ, η οποία είχε πει στις 4 Οκτωβρίου του 2022 ότι οι ΗΠΑ δεν εμπλέκονται σε καμία περίπτωση στο περιστατικό των Nord Stream. Από την πλευρά του, ο Χέρς, ο δημοσιογράφος,
επιβεβαιώνει την αξιοπιστία της πηγής που του παρήχε τα δεδομένα για την εμπλοκή των ΗΠΑ στα σαμποτάζ στους αγωγούς Nord Stream. Είναι κάποιος που γνωρίζει αρκετά το τι συνέβαινε, είπε ο Χέρς στο ΤΑΣ. Δεν μπορώ να αποκαλύψω ανθρώπους, προφανώς, πρόσθεσε. Είπε ότι όταν έγραφε το ρεπορτάζ επικοινώνησε με έναν εκπρόσωπο της CIA. Ο δημοσιογράφος πιστεύει ότι η Αμερικανική κυβέρνηση πιθανότητα θα αρνηθεί τη συμμετοχή στο σαμποτάζ. Είμαι σίγουρος ότι κάποιοι από τον Λευκό Οίκο θα ήθελαν ο κύριος Μπέρνς, δηλαδή ο διοικητής της CIA, να προβεί σε διάψευση, είπε. Από την πλευρά της η Ρωσία ζητούν εξηγήσεις από τη ΣΥΠΑ. Το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών κάλεσε τη ΣΥΠΑ να απαντήσουν στην αποκάλυψη για το σαμποτάζ στους Nord Stream, έγραψε η εκπρόσωπος του ρωσικού υπέξη Μαρία Ζαχάροβα στο κανάλι της Telegram. Έχουμε εκφράσει επανειλημμένα τη θέση της Ρωσίας για την εμπλοκή των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ, σημειώνοντας ότι δεν το έκρυψαν, καυκώντας σε όλο τον κόσμο για την πρόθεσή τους να καταστρέψουν την πολιτική υποδομή μέσω της οποίας η Ευρώπη λάμβανε ρωσικούς ενεργειακούς πόρους, έγραψε η Ζαχάροβα. Σύμφωνα με την ίδια, οι δυτικές χώρες εμπόδισαν τη Μόσχα να συμμετάσχει στην έρευνα, έγραψε. Επίσης, επισημέναμε τακτικά την απροθυμία της Δανίας, της Γερμανίας και της Σουηδίας να διεξάγουν ανοιχτή έρευνα χωρίς τη συμμετοχή της Ρωσίας σε αυτήν, είπε η Ζαχάροβα. Ο ΙΕ αρνήθηκε να σχολιάσει το θέμα. Ο Σνόουντεν, αυτός το στέλεχος της NSA που διαφεύγει στη Ρωσία, είπε ότι οι ΗΠΑ πάντα αρνούνται τις μυστικές τους επιχειρήσεις. Επιβεβαιώθηκαν, σύμφωνα με το ρεπορτάζ, οι πανηγυρισμοί της Νούλαντ. Η αναπληρώτρια υπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ για ευρωπαϊκές και ευρασιατικές υποθέσεις Βικτόρια Νούλαντ είχε παραδεχθεί εμέσως την υπαιτιότητα της Ουάσιγκτον στο σαμποτάζ, εκφράζοντας την ικανοποίησή της για τις εκρήξεις στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream 1 και 2. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ είναι πολύ ικανοποιημένη που γνωρίζει ότι ο Nord Stream 2 δεν θα λειτουργήσει, είχε πει στη Γερουσία η Νούλαντ. Η Νούλαντ κατά τη διάρκεια ακρόασης στη Γερουσία πανηγύρισε για την καταστροφή των αγωγών φυσικού αερίου Nord Stream 1 και 2 λόγω του σαμποτάζ. Όπως φαίνεται και σε βίντεο που παρατίθεται από την κατάθεσή της στη Γερουσία, επενεί την πράξη που, όπως είπε, μετέτρεψε τον Nord Stream 2 σε ένα κομμάτι μέταλλο στο βυθό της θάλασσας. Στην ακρόαση η Νούλαντ ερωτήθηκε από τον Τεξανό γερουσιαστή των Ρεπουμπλικάνων Τεντ Κρούζ σχετικά με το ζήτημα των προηγουμένων κυρώσεων κατά του Nord Stream 2 και πόσο αποτελεσματικές πιστεύει ότι ήταν. Ακολούθησε ανταλλαγή απόψεων. Τότε ήταν που έκανε το σχόλιο έκπληξη λέγοντας χαρακτηριστικά. Όπως και εσύ, νομίζω ότι η διοίκηση των ΗΠΑ είναι πολύ χαρούμενη που γνωρίζει ότι το Nord Stream 2 είναι τώρα ένα κομμάτι μετάλλου στο βυθό της θάλασσας. Αυτό υπάρχει και σε βίντεο. Αυτά λοιπόν για το Nord Stream 2. Είναι ένα τεράστιο θέμα, να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πάντως αυτή τη στιγμή υπερκαλύπτει σε ενδιαφέρον, για αυτούς δηλαδή που ενδιαφέρονται για τα διεθνή, παγκοσμίως, ακούμε και το μείζον θέμα του σεισμού στην Τουρκία και στη Συρία. Συνεχίζονται οι αναταράξεις με την κατάρρευση του κινέζικου μπαλονιού. Οι αμερικανικές εφημερίδες και μέσα μαζικής ενημέρωσης γράφουν ρεπορτάζ σύμφωνα με τα οποία οι Κινέζοι έχουν αναπτύξει τεχνολογία εκτόξευσης υπερηχητικών πυράβλων από τέτοια μπαλόνια. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα πλέον απασχολεί τη Δύση, κυρίως τον αγγλοσαξονικό άξονα. Μετά την κατάρρευση του μπαλονιού, η Κίνα αρνήθηκε να απαντήσει ο Κινέζος Υπουργός Άμυνας σε τηλεφωνική κλήση του Αμερικανού ομόλογου του, όπως ανακοίνωσε η ίδια η Ουάσιγκτον. Ο Αμερικανικός στρατός κατέληψε το Σάββατο, όπως είναι γνωστό, στα ανοιχτά των ακτών της Νότιας Καρολίνας κινέζικο μπαλόνι, το οποίο το Πεντάγωνο θεωρούσε ότι ήταν ένα εργαλείο συλλογής πληροφοριών, κατασκοπευτικό δηλαδή. Το Πεκίνο από την πλευρά του υποστηρίζει ότι ήταν ένα επιστημονικό που έκανε συλλογή δεδομένων, μετεωρολογικών δεδομένων. Μετά την κατάρρευση του μπαλονιού, η Κίνα αρνήθηκε να απαντήσει στην τηλεφωνική κλήση του Όστιν, του Υπουργού Άμυνας δηλαδή, προς τον Κινέζο ομόλογό του Ουέι Φενγκχέ, ανακοίνωσε η Ουάσιγκτον. Σήμερα το Πεκίνο επιβεβαίωσε τις πληροφορίες αυτές και κατήγγειλε για ακόμα μία φορά τη χρήση βίας εναντίον του μπαλονιού.
αυτή η ανεύθυνη και βαθιά λανθασμένη ενέργεια δεν δημιούργησε κλίμα κατάλληλο για διάλογο και ανταλλαγές μεταξύ των δύο στρατών, εξήγησε το Κινέζικο Υπουργείο Άμυνας σε ανακοίνωσή του. Οι ΗΠΑ επέμειναν να χρησιμοποιήσουν βία εναντίον ενός κινέζικου μπαλονιού που χρησιμοποιούνταν για πολιτικούς σκοπούς, κάτι που είναι εντελώς αντίθετο στις διεθνείς πρακτικές και δημιουργεί κακό προηγούμενο, ανέφερε το Υπουργείο της Κίνας. Η Κίνα επιφυλάσσεται του δικαιώματός της να χρησιμοποιήσει όλα τα απαραίτητα μέσα σε μια αντίστοιχη κατάσταση. Προστίθεται στην ανακοίνωση. Από την πλευρά του, ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν διαβεβαίωσε στη συνέντευξη που προχώρησε στο αμερικανικό δίκτυο PBS ότι δεν επιζητεί τη σύγκρουση με την Κίνα. Όμως η ένταση με την Κίνα επεκτείνεται και στην Αυστραλία. Δηλαδή, η Αυστραλία ξυλώνει τις κινέζικες κάμερες που είχε βάλει σε εγκαταστάσεις του Υπουργείου Άμυνας. Η απόφαση που αφορά αμυντικές εγκαταστάσεις ελήφθη αφού διαπιστώθηκε πως 900 κάμερες κατασκευάστηκαν από τις εταιρείες Hikvision και Dahua κινέζικες. Η Αυστραλία θα αφαιρέσει τις κάμερες παρακολούθησης που έχουν κατασκευαστεί από αυτές τις δύο κινέζικες εταιρείες σε περισσότερες από 200 υποδομές του Υπουργείου εξαιτίας φόβων για την εθνική ασφάλεια της Αυστραλίας. Η απόφαση ελήφθη αφού διαπιστώθηκε ότι οι 900 κάμερες κατασκευάστηκαν από τις δύο εταιρείες που προαναφέραμε. Το Ηνωμένο Βασίλειο και η ΗΠΑ έκαναν τις ίδιες κινήσεις πέρυσι, τονίζοντας ότι υπάρχουν φόβοι ότι τα δεδομένα των συσκευών μπορεί να είναι προσβάσιμα από την κινέζικη κυβέρνηση. Δηλαδή, βάλαν να καταγράφουν οι κάμερες τις αμυντικές εγκαταστάσεις, αλλά τα δεδομένα τα έπαιρναν οι Κινέζοι. Έτσι φοβούνται και πιθανότητα έτσι να είναι. Η εταιρεία Hikvision λέει ότι η φόβη αυτή είναι αβάσιμη, ενώ η Dahua δεν απάντησε σε αίτημα του BBC για σχολιασμό. Όλο το ρεπορτάζ είναι από το BBC που διαβάζουμε. Ο Υπουργός Άμυνας και Αναπληρωτής Πρωθυπουργός της Αυστραλίας, Ρίτσαρντ Μάρλς, δήλωσε την Πέμπτη ότι η κυβέρνηση θα βρει και θα αφαιρέσει τις κάμερες από όλες τις αμυντικές εγκαταστάσεις. Δεν νομίζω ότι θα πρέπει να υπερβάλλουμε, αλλά είναι ένα σημαντικό στοιχείο που επέπεισε στην αντίληψή μας και θα το διορθώσουμε, είπε ο αναπληρωτής Πρωθυπουργός και Υπουργός Άμυνας. Ο Γενικός Εισαγγελέας Μαρκ Ντρέιφας δήλωσε ότι η κυβέρνηση θα επανεξετάσει αν πρέπει να αφαιρεθούν κάμερες και από άλλα κτίρια, δημόσια κτίρια αυτών των εταιριών. Ο γερουσιαστής Πίτερσον υποστήριξε επίσης ότι η Αυστραλία δεν θα έπρεπε να υποστηρίζει τις εταιρείες Hikvision και Dahua για ηθικούς λόγους. Επισήμανε επίσης ότι και οι δύο εταιρείες εμπλέκονται άμεσα σε φερόμενες παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και στη μαζική παρακολούθηση των Ουιγούρων την κινέζικη επαρχία Σινγκιάνγκ. Άρα βλέπουμε ότι η Κίνα σταδιακά, η τεχνολογία της Κίνας όπως είπαμε απασχολεί τη Δύση και ότι τελικώς η Κίνα είναι ένα ζήτημα που θα το δούμε μπροστά μας ή τέλος πάντων ο ανταγωνισμός και η αντιπαλότητα της Κίνας με τις ΗΠΑ, το Ηνωμένο Βασίλειο και την Αυστραλία. Που είναι η πρώτη που γίνεται από το 2003, δηλαδή μετά από 20 χρόνια. Ο τελευταίος Υπουργός Άμυνας που είχε επισκεφτεί το Λονδίνο ήταν ο Γιάννος Παπαντονίου. Ξέρετε ποιος είναι ο Γιάννος Παπαντονίου? Ξέρετε ποιος είναι ο Γιάννος Παπαντονίου, να μην το κάθισε και φυλακή ο άνθρωπος, γιατί δεν ήταν και τόσο, ήταν λίγο άτακτος. Λοιπόν, εκεί λοιπόν συναντήθηκε με τον ομόλογό του, τον Μπεν Ουάλλας, και υπέγραψαν, στο επίκεντρο ήταν θέματα που αφορούν το διεθνές δίκαιο, το δίκαιο της θάλασσας, την Ανατολική Μεσόγειο, και υπέγραψαν συμφωνία για την άμυνα και την ασφάλεια. Είναι μια διακήρυξη κοινού οράματος και δεσμεύτηκαν μάλιστα να επικαιροποιούν αυτή τη διακήρυξη. Το πιο σημαντικό για τη σύσφυξη των σχέσεων των δύο χωρών όσον αφορά τουλάχιστον τον τομέα της άμυνας είναι αυτή η διακήρυξη. Όπως δημοσιεύθηκε και στην επίσημη ιστοσελίδα της Βρετανικής κυβέρνησης και διαστόματος του Μπεν Ουάλλας, αυτή η διμερή συμφωνία στην άμυνα και την ασφάλεια θα προωθήσει μια ευρύτερη βρετανοελληνική συνεργασία αλλά και αμυντική,
η οποία θα μας βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε κοινές απειλές στην ασφάλεια και προκλήσεις στην ευρωατλαντική περιοχή. Κάθε χρόνο θα υπάρχει επικαιροποίηση ενός οδικού χάρτη που θα αφορά την ασφάλεια και την άμυνα. Τώρα, πυλώνες της διακήρυξης του κοινού οράματος θεμελιώθηκαν γύρω από την επιχειρησιακή εκπαίδευση, τις κοινές ασκήσεις, αλλά και την προοπτική αμυντικής συνεργασίας. Σύμφωνα με σε ερώτηση της Deutsche Welle για το πόσο άμεση θα ήταν μια συνεργασία αμυντικής συνεργασίας μεταξύ Βρετανίας και Ελλάδας, κυβερνητικές πηγές επέμεναν στην προσέγγιση συνεργασίας στο επίπεδο της θάλασσας, καθώς η Βρετανία είναι θαλασσοκράτηρα. Στο κάδρο λοιπόν είναι και η Τουρκία. Η Βρετανή πλευρά διατήρησε τη σταθερή διπλωματική θέση της με τον Μπεν Βάλλας να επιμένει ότι οποιαδήποτε προβλήματα με την Τουρκία θα πρέπει να επιληθούν μέσω ΝΑΤΟ της Ελλάδας. Δηλαδή πήρε αποστάσεις, καθότι είναι σε μια αντίστοιχη διαδικασία το Ηνωμένο Βασίλειο και με την Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να βλέπουμε κάθε κίνηση με θετική διάθεση και ματιά, αλλά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε πόσο την υπόθεση της Κύπρου, το ρόλο που έπαιξε και συνεχίζει να παίζει η Βρετανία στην Κύπρο και πόσο δυνατή είναι η συνεργασία με μια χώρα η οποία συνεχίζει να παίζει αυτόν τον ρόλο στην Κύπρο με τις βάσεις της, με τη συνεργασία με την Τουρκία, με τον βρώμικο ρόλο που παίζει στον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών και με τον εκάστοτε ειδικό απεσταλμένο του ΟΗΕ, ο οποίος είναι άνθρωπος των Άγγλων. Εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρω, ίσως ο κύριος Παναγιτόπουλος και η κυβέρνηση κληθούν να τετραγωνίσουν τον κύκλο. Μακάρι να το πετύχουν. Εμείς εδώ είμαστε να το χειροκροτήσουμε. Ξέρετε, είναι ενεργό το θέμα των απαιτήσεων της Βουλγαρίας από τα Σκόπια για τα θέματα γλώσσας, κυρίως γλώσσας, αλλά και αναγνώρισης ισότιμης βουλγαρικής κοινότητας στο κράτος των Σκοπίων. Λέγεται λοιπόν, σύμφωνα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, αυξάνεται ραγδαία ο ευρωσκεπτικισμός στα Σκόπια, καθώς για πρώτη φορά το ποσοστό αυτών που θεωρούν πως η ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα αποτελούσε θετική εξέλιξη έπεσε κάτω από το 50%. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με έρευνα του Ευρωβαρόμετρου, μόλις το 49% απάντησε ότι η ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα αποτελούσε θετική εξέλιξη. Σημειώνεται ότι στην ίδια έρευνα το 2021 το ποσοστό αυτό ήταν 69%. Δηλαδή μέσα σε ένα χρόνο υποχώρησε κατά 20%, κυρίως λόγω του βέτο της Βουλγαρίας. Σύμφωνα με την έρευνα, ποσοστό 29% θεωρεί πως τα Σκόπια δεν θα ενταχθούν ποτέ στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ ένα ποσοστό 12% εκτιμά ότι η χώρα θα ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα επόμενα 5 χρόνια. Ακόμη, ποσοστό 65% θεωρεί ότι η στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης έναντι των Σκοπίων είναι ανέντιμη και εκβιαστική, ενώ η δική τους είναι έντιμη απέναντι στην Ελλάδα. Το ποσό αυτών που εκφράζουν ευρωσκεπτικιστική άποψη είναι πολύ μεγαλύτερο μεταξύ αυτών με σλαβική καταγωγή σε σύγκριση με αυτό των Αλβανών των Σκοπίων. Ποσοστό 27,6% απάντησε πως η χώρα που αποτελεί τη μεγαλύτερη απειλή για τα Σκόπια είναι η Βουλγαρία, ενώ μόλις το 0,9% ανέφερε ότι η Ελλάδα αποτελεί τη μεγαλύτερη απειλή για τα Σκόπια. Οι δύο χώρες εδώ και δεκαετίες έχουν ανοιχτές ιστορικές, γλωσσικές και εθνικές διαφορές, ενώ οι σχέσεις τους έχουν ψυχρανθεί ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, λόγω και του βέτο που έχει θέσει η Σόφια στην έναρξη ενταξιακών διαπραγματεύσεων των Σκοπίων με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όσον αφορά τις χώρες ή οργανισμούς, τις οποίες οι πολίτες των Σκοπίων θεωρούν τις πιο φιλικές για αυτούς, στην πρώτη θέση με ποσοστό 37% έρχεται η Σερβία, ακολουθούν οι ΗΠΑ με 11,4%, η Τουρκία με 8,5% και η Ευρωπαϊκή Ένωση με 8,1%. Μόλις το 0,3% απάντησε πως η πιο φιλική χώρα για τα Σκόπια είναι η Ελλάδα. Η έρευνα διεξήχθη το χρονικό διάστημα από 12 με 17 Δεκεμβρίου του 2022 σε αντιπροσωπευτικό δείγμα 1.006 πολιτών των Σκοπίων. Πώς τα ακούτε? Υπογράψαμε, τους τα δώσαμε όλα και παρόλα αυτά δεν μας θεωρούν φίλους, θεωρούν φίλους τους Τούρκους. Είναι που θα λειτουργούσε η συμφωνία για να γίνουν οι σχέσεις και... Ξέρετε, υπάρχουν σοβαρά προβλήματα με την μεταφορά της βοήθειας
σε αυτούς που πραγματικά έχουν ανάγκη. Και τα προβλήματα αυτά, τα προσκόμματα, τα δημιουργεί η ίδια η τουρκική κυβέρνηση. Συγκεκριμένα, δεν επιτρέπει στους δήμους που δεν είναι με το κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, δεν έχουν εκλεγεί με το κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, να εμπλακούν στη διαδικασία χορήγησης βοήθειας, ακόμα και απεγκλωβισμού ανθρώπων που έχουν κλωβιστεί στα ερείπια, για να μην φανεί ότι έτσι επιδιώκουν πολιτικά κέρδη. Ενώ η αντιπολίτευση και τα 6 κόμματα σταμάτησαν κάθε πολιτική δραστηριότητα, κάθε προεκλογική δραστηριότητα και είπαν όλη τη δυναμική μας τώρα θα τη διοχετεύσουμε για να να γιατρέψουμε τις πληγές από το σεισμό. Ενώ λοιπόν δήλωσαν οι άνθρωποι και δεν κάνουν καμία πολιτική δήλωση, μόνο θέλουν να βοηθήσουν, απαγορεύει σε όλους τους δήμους να εμπλακούν. Και όσοι το κάνουν με κίνδυνο να συλληφθούν. Είπε θα συλληφθούν, είπε το κράτος. Ιδιαίτερα δε με τους κουρδικούς δήμους, όσοι κουρδικοί δήμοι, δηλαδή δήμοι που έχουν, οι δήμαρχοι έχουν εκλεγεί με το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το HDP, όσοι θέλουν να στείλουν βοήθεια, οι έπαρχοι και οι κρατικές αρχές τους απαγορεύουν να βγουν από το δήμο τους και να μην βοηθήσουν τους ανθρώπους που έχουν τόσο ανάγκη. Μιλάμε για την απόλυτη παράνοια. Εκεί λοιπόν με βάση αυτό επίσης παρατηρείται ότι το τουρκικό κράτος δεν επιτρέπει ή τέλος πάντων δεν βοηθάει τους δήμους οι οποίοι κατοικούνται από Κούρδους και έχουν εκλέξει Κούρδους δήμαρχους ή εκεί που το κουρδικό κόμμα έχει υψηλά ποσοστά. Εξαιτίας λοιπόν αυτής της κατάστασης ο Μάικλ Ρούμπιν έγραψε ένα άρθρο, θα πούμε μόνο μερικά στοιχεία από αυτό σχετικό με το θέμα. Όλοι οι Τούρκοι αξίζουν τις προσευχές μας, λέει ο Αμερικανός αρθογράφος και διανοητής, και τη βοήθειά μας για να διευκολυνθεί η διάσωση των επιζώντων και να καλυφθούν τα προβλήματα που προέκυψαν από τους καταστροφικούς σεισμούς. Κάθε χώρα που έχει απειλήσει ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν τα τελευταία χρόνια, η Ελλάδα, η Κύπρος, το Ισραήλ, η Αρμενία, ακόμα και η κουρδική αυτόνομη διοίκηση της Βόρειας και Ανατολικής Συρίας, της Ροσάβα δηλαδή, έχουν προσφέρει βοήθεια στην Τουρκία την ώρα της ανάγκης. Ο Ερντογάν, ωστόσο, δεν συμπεριφέρεται έντιμα. Τηλεφώνησε σε πολλούς δημοτικούς και επαρχιακούς ηγέτες στις περιοχές που επλήγησαν περισσότερο από το σεισμό, αλλά αμέλησε να τηλεφωνήσει σε δημάρχους που ανήκουν στην πολιτική αντιπολίτευση. Για άλλη μια φορά, ο Ερντογάν δείχνει ότι δεν είναι ηγέτης για όλους τους Τούρκους. Η κυβέρνηση Biden, προς τιμήν της, έχει προσφέρει βοήθεια στην Τουρκία, συμπεριλαμβανομένης της αποστολής ομάδων έρευνας και διάσωσης. Δεδομένης της προθυμίας του Ερντογάν να ασκήσει πολιτική με τις βοήθειες τώρα με το σεισμό, ακόμα και αυτήν την ακατάλληλη στιγμή, το State Department πρέπει να διασφαλίσει ότι όλοι οι Τούρκοι μπορούν να έχουν πρόσβαση στη βοήθεια που στέλνουν οι ΗΠΑ, αντί όπως ο Ερντογάν μπορεί να έχει, γιατί ο Ερντογάν μπορεί να έχει την τάση να τη χειραγωγήσει ανάλογα με την εθνικότητα ή την πολιτική του στάση. Δηλαδή λέει θα δώσουμε βοήθεια απλόχερα και λέει μπράβο στην κυβέρνηση Biden, αλλά προσέξτε μήπως ο Ερντογάν πάρει τη βοήθεια και την διοχετεύσει είτε εκεί που τον συμφέρει πολιτικά, είτε δεν την στείλει εκεί που κατοικούν Κούρδοι. Αυτό θέλει να μας πει. Εάν δεν είναι εκεί, ήδη εκεί, οι διπλωμάτες των ΗΠΑ θα πρέπει να βρίσκονται στη ζώνη του σεισμού, προσδιορίζοντας αυτή τις ανάγκες και όχι με βάση την τουρκική κυβέρνηση. Εάν η τουρκική κυβέρνηση δεν είναι διατεθειμένη να βοηθήσει, για παράδειγμα, κουρδικές πόλεις και χωριά στη ζώνη του σεισμού, τότε οι ΗΠΑ θα πρέπει να το κάνουν αυτές άμεσα. Εάν ο Ερντογάν εμποδίσει το έργο τους, ο Λευκός Οίκος θα πρέπει να τον καταγγείλει δημόσια. Είναι επίσης σημαντικό να υπάρχουν παρατηρητές στο έδαφος για να διασφαλιστεί ότι ο Ερντογάν δεν εκτρέπει μετρητά, χρήματα δηλαδή και βοήθεια, για να επιδιώξει μέσω αυτής της διαδικασίας την επανεκλογή του. Δικαίως οι Τούρκοι ειρωνεύτηκαν τον Ερντογάν στο παρελθόν, επειδή χάρισε φακελάκια τσαγιού σε προεκλογικές συγκεντρώσεις. Άρα μπορεί να το κάνει και τώρα, και μάλιστα με δωρεάν λεφτά που θα έρθουν απ' έξω. Με την αντιπολίτευση να αναστέλει τις εκστρατείες της, ο Ερντογάν δεν πρέπει να επιδιώξει να αποκτήσει πλεονέκτημα και να χρησιμοποιήσει μια πλημμυρίδα διεθνούς βοήθειας για να αναπληρώσει το τροθέν κύρος του.
Αυτό μπορεί να φαίνεται ανόητο, αλλά η διαφθορά έχει αυξηθεί κατά τη διάρκεια των 2 δεκαετιών στην εξουσία του Ερντογάν, σύμφωνα με τη διεθνή διαφάνεια. Η ίδια ανάγκη για φροντίδα και παρακολούθηση ισχύει και για τη Συρία. Οι φυσικές καταστροφές δεν γνωρίζουν σύνορα. Εάν ο Ερντογάν δεν επιτρέψει τη δωρεάν διέλευση από τα σύνορα της Τουρκίας για τους δυτικούς εργαζομένους στον τομέα της βοήθειας, τότε το State Department θα πρέπει να θεσπίσει ένα σχέδιο Β και να στείλει τη βοήθεια απευθείας στην αυτόνομη διοίκηση της Βόρειας και Ανατολικής Συρίας. Πριν από το σεισμό, οι τουρκικές δυνάμεις και οι πληροξούσιοι τους προσπάθησαν ενεργά να κάνουν εθνοκάθαρση στο Αφρίν από τους Κούρδους κατοίκους του. Με την απουσία διεθνών μέσων ενημέρωσης, ο Ερντογάν μπορεί να επιδιώξει να χρησιμοποιήσει την κρίση για να αποτελειώσει τους Κούρδους του Αφρίν. Μας λέει ο κύριος Μάικλ Ρούμπιν, κάτι που δεν το ακούμε και από κανέναν Έλληνα δημοσιογράφο. Λοιπόν, όταν η σκόνη από όλη αυτή την ιστορία κατακαθίσει και τελειώσουν οι επιχειρήσεις διάσωσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες θα πρέπει να μιλήσουν υπέρ όλων των Τούρκων στο όνομα της λογοδοσίας και της διαφάνειας. Ενώ στην Τουρκία γίνονται πολλές φορές σεισμοί, η διαφθορά στις κατασκευές, έναν τομέα που μονοπολούν ο Ερντογάν και οι σύμμαχοί του, επιτρέπει πολλούς εργολάβους να μην πληρούν τον κώδικα τον αντισεισμικό. Ενώ είναι σεισμογενής χώρα, δεν έχει θεσπιστεί ένας αντισεισμικός κώδικας και γι' αυτό φταίει ο Ερντογάν και οι εργολάβοι. Ο Ερντογάν πρέπει επίσης να απαντήσει γιατί η κυβέρνησή του αγνόησε τις προειδοποιήσεις των σεισμολόγων, ορισμένων τόσο πρόσφατες την περασμένη εβδομάδα, ότι ένας μεγάλος σεισμός φαινόταν αναπόφευκτος. Όλοι οι Τούρκοι αξίζουν μια ανακούφιση, είτε είναι Τούρκοι, είτε είναι Κούρδοι, Σουνίτες, Αλεβίτες, Γεζιτοί και Χριστιανοί, και είτε ψήφισαν υπέρ του κουρδικού HDP, του κεντροαριστερού, του Κεμαλικού και του κόμματος δικαιοσύνης του Ερντογάν. Αυτά λέει ο Μάικλ Ρούμπιν. Και εδώ έχουμε και ένα άλλο θέμα. Ο Κυπροκουρδικός Σύνδεσμος Αλληλεγγύης έκανε μια καταγγελία. Μόνοι και αβοήθητοι είναι οι Κούρδοι των κατεχομένων σεισμόπληκτων κουρδικών πόλεων που επλήγησαν από τους διαδοχικούς σεισμούς που είχαν επίκεντρα τα σύνορα της Τουρκίας με τη Συρία την περασμένη Δευτέρα. Έχουν περάσει 4-24 ώρα και σωστικά συνεργεία δεν έχουν φτάσει ακόμα στις πόλεις των Κούρδων σε μια προσπάθεια να εντοπίσουν επιζώντες κάτω από τα ερείπια. Κραυγή απόγνωσης βγάζει ο Κυπροκουρδικός Σύνδεσμος Αλληλεγγύης, καλώντας την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους πολίτες να βοηθήσουν να σωθούν οι εγκλωβισμένοι συμπατριώτες τους, οι οποίοι σύμφωνα με τα στοιχεία που κατέχουν αγγίζουν τις 194.000. Απίστευτος αριθμός. Την ίδια ώρα καταγγέλνουν την τουρκική κυβέρνηση ότι λαμβάνει βοήθεια από άλλες χώρες, ωστόσο ελέγχει το πού θα αποσταλεί η βοήθεια, αφήνοντας αβοήθητο τον κουρδικό λαό. Επαληθεύεται ο Ρούμπεν εδώ. Μιλώντας στους δημοσιογράφους σε συνέντευξη τύπου που έγινε χθες στη Λεμεσό, ο Κούρδος Σερκέζ Κορκμάζ εξέφρασε την αγωνία του για τους συμπατριώτες του, σημειώνοντας ότι η τουρκική κυβέρνηση αδιαφορεί να αποστείλει βοήθεια στον κουρδικό πληθυσμό. Όπως εξήγησε, από το σεισμό έχουν πληγεί 11 πόλεις, εκ των οποίων οι 8 βρίσκονται στο κατεχόμενο από την Τουρκία βόρειο τμήμα των κουρδικών περιοχών. Έχουν καταρρεύσει 24.000 πολυκατοικίες, αλλά η τουρκική κυβέρνηση δεν έχει μεταβεί στις πληγήσεις από το σεισμό κουρδικές πόλεις, ώστε να παρέχει βοήθεια. Σημείωσε ακόμη πως αυτή τη στιγμή βρίσκονται στους δρόμους αβοήθητοι και χωρίς τρόφιμα περίπου 13,5 εκατομμύρια πολίτες. Εννοεί και στις δύο πλευρές των συνόρων. Καυτηρίασε ακόμη και το γεγονός ότι η Τουρκία παραπληροφορεί σε σχέση με τον πραγματικό αριθμό των θυμάτων που υπάρχουν από τους φωνικούς σεισμούς. Σύμφωνα με νεότερα στοιχεία που έχουν στα χέρια τους οι Κούρδοι στην Ευρώπη, ο αριθμός των θεμάτων ξεπερνά τις 40.000 και των τραυματιών τις 70.000. Υποστηρίζουν ότι υπάρχουν πέραν των 24.000 πολυκατοικιών οι οποίες έχουν ισοπεδωθεί, με τους πολίτες να είναι εγκλωβισμένοι κάτω από τα συντρίμμια. Οι Κούρδοι που διαμένουν στην Κύπρο απευθύνουν έκκληση για βοήθεια μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ την ίδια ώρα κάλεσαν τους γιατρούς χωρίς σύνορα να αναλάβουν δράση και να συνεργαστούν με συναδέλφους τους από άλλες χώρες. Από την πλευρά του, το μέλος του Συνδέσμου βουλευτής Κωστής Ευσταθίου εξήγησε πως οι Κούρδοι ζητούν ισότητα στον πόνο τους. Την ίδια ώρα τόνισε πως οι Κούρδοι έχουν αφηθεί στο έλεος του Θεού. Στην Τουρκία ο Ερντογάν, το είπαμε στη χθεσινοβραδινή μας εκπομπή, πανικοβλήθηκε με τις αντιδράσεις του κόσμου. Είπαμε ότι σε όποια ανάρτηση έκανε και ο ίδιος,
ο οποίος μέχρι τώρα είχε μάθει να τον λιβανίζουν, σε όποια ανάρτηση έκανε, έβλεπες από κάτω, το είπαμε χθες, 95% αρνητικά σχόλια εναντίον του. Σε άλλες αναρτήσεις που σχετιζόταν με αυτόν ήταν 100% τα αρνητικά. Αυτό λοιπόν τάραξε τον Ερντογάν, το είδαμε και στην τηλεόραση, το πρόσωπό του είχε μίσος, όχι πόνο για αυτό την τραγωδία που συμβαίνει στη χώρα του. Και τι έκανε? Έκανε το απίστευτο. Έκλεισε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στις σεισμόπληκτες περιοχές. Και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αυτές τις μέρες βοήθησαν πάρα πολύ τα σωστικά συνεργεία, αλλά και τα συνεργεία που παρέχουν βοήθεια, και έλεγαν τις ανάγκες τους, που υπάρχει ένας άνθρωπος που κινδυνεύει, και έτσι σώθηκαν ανθρώπινες ζωές. Και διακινδυνεύοντας να χαθούν ζωές, έκλεισε το Facebook και το Twitter. Αυτό δεν άντυξε πολύ φυσικά, είχε τεράστια αντίδραση και στην Τουρκία και από όλο τον κόσμο, και τελικά νομίζω ότι σήμερα κάτι έκανε, το άνοιξε με κάποιο τρόπο, γιατί και πάλι λέει σέρνεται το... Αυτό λοιπόν ήταν ένα θέμα. Το δεύτερο θέμα, είπαμε χθες ότι δέχθηκε την κυπριακή βοήθεια η Τουρκία. Χθες, σήμερα δήλωσε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί μέσω Ευρωπαϊκής Ένωσης επικοινωνούσε, δήλωσε ότι δεν έχουμε ανάγκη να μην έρθει η Κύπρος. Τελικώς η Κύπρος δεν έστειλε βοήθεια στην Τουρκία. Κατά τα άλλα συνεχίζονται οι θετικές αντιδράσεις για την παρουσία της ελληνικής βοήθειας. Είπαμε ότι είμαστε απολύτως θετικοί να αποσταλεί βοήθεια και συνεργεία. Είπαμε ότι έχει σε πολύ μεγάλο βαθμό η τουρκική κοινή γνώμη, έχει επηρεαστεί θετικά από αυτή την ενέργεια, όμως θα πρέπει να είμαστε και να μην ονειροβατούμε. Ότι και θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι στην κυβέρνηση, στα κόμματα, αλλά και η ελληνική κοινωνία να διαχειριστεί το εξής ενδεχόμενο. Σε λίγες μέρες, ενώ είμαστε εκεί και βοηθάμε, να αρχίσουν τις παραβιάσεις στον αέριο χώρο και τις υπερπτήσεις, ή τις ασκήσεις, ή τις... Εκεί λοιπόν να είμαστε έτοιμοι να το διαχειριστούμε αυτό. Γιατί εγώ είμαι παραπάνω από σίγουρος ότι θα συνεχιστεί η επιθετική πολιτική της Τουρκίας, όχι με την ίδια δυναμική που γινόταν πριν, κυρίως λόγω του εσωτερικού προβλήματος. Όταν έχεις αυτό το τεράστιο πολιτικό πρόβλημα να διαχειριστείς, όταν υπάρχουν 13 εκατομμύρια άνθρωποι, οι οποίοι, ξέρετε, μία γυναίκα, διάβασα αρκετά τώρα με τις απειλές, κάποιους ανθρώπους ήδη τους έχουν συλλάβει για αυτά που γράψανε, και μία γυναίκα λέει, πλέον έχω ξεπεράσει αυτό το φράγμα του φόβου. Έχω χάσει παιδιά, έχω χάσει άντρα, τα έχω χάσει όλα. Δεν φοβάμαι τίποτα πλέον. Αυτό θα κληθεί να αντιμετωπίσει ο Ερντογάν τώρα. Ότι έχουν σπάσει το φράγμα του φόβου, και οι οργοί, άλλωστε είδα σήμερα, κάποιοι επίσημοι που πήγαν σε κάποιες περιοχές, τους εκδίωξαν ο κόσμος, κάτι που στην Τουρκία, ξέρετε, τα πρόσωπα, τα δημόσια έχουν και μια ιερότητα. Δεν είναι όπως στην Ελλάδα, όπου οι Μολότοφ πάνε και έρχονται. Δεν έχει τέτοια πράγματα εκεί. Ιδιαίτερα τώρα με τον Ερντογάν. Τους εξεδίωξαν, οι οργοί δηλαδή, θα παίξει ρόλο το επόμενο διάστημα. Άρα ο Ερντογάν θα κληθεί να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση. Θα δούμε πότε θα γίνουν εκλογές. Θα δούμε αν θα επανεκλεγεί. Όποιος και να επανεκλεγεί, έχει να διαχειριστεί αυτό το τεράστιο ζήτημα, και 50 δισεκατομμύρια ζημιές ύψους $50 δισεκατομμυρίων τουλάχιστον. Τι σημαίνει αυτό? Ότι και μια σειρά από προγράμματα, είτε της αμυντικής βιομηχανίας της Τουρκίας, είτε και ακόμα και μεγάλες ασκήσεις ή και επιχειρήσεις, όλα αυτά θα πρέπει να περιοριστούν για να βρεθούν χρήματα να γιατρευτούν οι πληγές που άνοιξε αυτός ο σεισμός. Αυτά λοιπόν, να πούμε ότι επειδή εδώ κάποιος λέει, ακούστε εδώ τώρα, κάποιος Chris VG έχει τέτοιο κωδικό. Προσποιείσαι τον ανήξερο ψέγοντας την ελληνική κυβέρνηση για το ζήτημα της Συρίας, ενώ γνωρίζεις πολύ καλά ότι στην εμπόλεμη ζώνη της Συρίας πρέπει να γίνει μεγάλος συντονισμός, αλλιώς η βοήθεια που κάποιος θα στείλει θα γίνει προσωπική περιουσία του όποιου τοπικού πολέμαρχου, ο οποίος θα κλέψει τη βοήθεια όπως συνήθως γίνεται. Τα ξέρεις καλά αυτά, απλώς προπαγανδίζεις τους αδεείς που δεν έχουν ιδέα. Ακούστε εδώ τώρα. Εμείς γιατί πρέπει να ενδιαφερθούμε τι θα γίνει και πώς θα διανεμηθεί η βοήθεια? Υπάρχει ο Οργανισμός Ενωμένων Εθνών, υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν θεσμοί, αυτοί θα ενδιαφερθούν. Εμείς πρέπει να δείξουμε το ενδιαφέρον μας που το δείξαμε. Άρα, και ποια εμπόλεμη ζώνη? Το Χαλέπι που έχει 1,5 εκατομμύριο κόσμο δεν είναι εμπόλεμη ζώνη.
Και εκεί ζουν άνθρωποι. Και εκεί έχουν υποστεί ζημιές. Η Λατάκια το ίδιο. Όσον αφορά τους χθεσινούς βομβαρδισμούς και στο γύρισμα της ανθρωπιστικής βοήθειας, να υποθέσω ότι έχεις αποδείξεις. Λοιπόν, αφήστε τις βλακίες τώρα. Όλοι γνωρίζουν ότι έγιναν την Τρίτη το μεσημέρι έγιναν βομβαρδισμοί στο Τελ Ριφάτ σε σεισμόπληκτες περιοχές, σε ανθρώπους οι οποίοι ήδη είναι πρόσφυγες από το Αφρίν στην Τελ Ριφάτ, έχουν πληγεί από το σεισμό και το τουρκικό πυροβολικό τους έριξε βλήματα, έκανε βολές πυροβολικού, επικαλούμενο επίθεση που δέχτηκαν θέσεις στο Κιλής, τουρκικές θέσεις. Ψέματα. Αυτή είναι η αλήθεια. Το link το έβαλα κάτω από την... και να αφήσετε τους χαρακτηρισμούς. Να κλείσουμε την εκπομπή με μια αναφορά στο θέμα της Συρίας. Είδα ότι η Γαλλία έστειλε την μεγαλύτερη βοήθεια, νομίζω 12 εκατομμύρια δολάρια στέλνει στη Συρία. Άλλωστε η Συρία ήταν προτεκτοράτο της Γαλλίας. Απλά λέει με ποιον τρόπο και πού θα διανεμηθούν αυτά τα λεφτά. Είδα ότι 13 χώρες έστειλαν στη Συρία βοήθεια και στην Τουρκία μέχρι χθες, με βάση μια συριακή ιστοσελίδα, είχαν στείλει 45 χώρες νομίζω βοήθεια. Ακούστε, τα έχουμε ξαναπεί, αν βάλουμε στη ζυγαριά την Τουρκία του Ερντογάν και τη Συρία του Άσαντ, και αρχίζουμε και φορτώνουμε στην πλάστιγκα, παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων, γενοκτονίες, εθνοκαθάρισεις, εκαθάριση χριστιανών, παραβιάσεις δικαιωμάτων των χριστιανών, μετατροπές ναών σε τζαμιά, επιθέσεις σε ξένες χώρες, εισβολές σε ξένες χώρες, κατοχή ξένων χωρών. Αν τα βάλουμε λοιπόν αυτά στη ζυγαριά στην κάθε πλευρά, θα βουλιάξει η πλάστιγκα κατά του Ερντογάν. Κι όμως, παρόλα αυτά, για πολιτικούς λόγους, ξέρετε, ο σεισμός, ο Εγκέλαδος δεν γνωρίζει σύνορα, χτύπησε και τις δύο χώρες. Πρέπει αδιακρίτως κράτους, ηγέτη του κράτους, εθνότητας, θρησκείας, πρέπει η ανθρωπιστική βοήθεια να διανεμηθεί αναλογικά. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Γιατί η Δύση, η οποία ευαγγελίζεται τις αρχές δημοκρατίας, του κράτους δικαίου, της ισονομίας, της οπολιτείας, της δικαιοσύνης, γιατί κάνει αυτή τη διάκριση? Επειδή ο Άσαντ πήγε με τους Ρώσους και με τους Ιρανούς, τι σχέση έχει αυτό? Και πρέπει να τιμωρήσουμε τον λαό επειδή το έκανε αυτό ο Άσαντ? Και ο Ερντογάν που μας έχει κάνει όλα αυτά, γιατί τον επιβραβεύουμε με αυτή τη λογική? Βάσει περιπτώσει να διαβάσω τι έγραψε η δικηγόρος Κάτια Πιερούδη από την Κύπρο, από τη Λεμεσό, δικηγόρος Λεμεσού. Ο Χαφέζ Αλ-Άσαντ, πατέρας του σημερινού ηγέτη της Συρίας, ήταν ο πρώτος από όλες τις χώρες που έστειλε τεράστια για την εποχή οικονομική βοήθεια στην Κύπρο μετά την εισβολή του 1974. Η οικονομική βοήθεια για τους πληγέντες της τουρκικής εισβολής της Κύπρου ήταν ένα ουδόλως ευκαταφρόνητο ποσό για την εποχή. Και αυτό λόγω της στενής σχέσης του Άσαντ με τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Σήμερα χιλιάδες θαμμένοι Σύριοι κάτω από τα ερείπια των σεισμών παραμένουν αβοήθητοι, ενώ για όλες τις χώρες η Συρία κοίται μακράν, όπως έκειτο μακράν και η Κύπρος για τον Κωνσταντίνο Καραμανλή το 1974. Η Κύπρος πραγματοποίησε πολλές φορές εράνους για φίλες χώρες σε δύσκολες για αυτές εποχές. Είναι η ώρα να ανταποδώσουμε στο λαό της Συρίας αυτό που απλόχερα μας έδωσαν το 1974 διαχειρός Χαφέζ Αλ-Άσαντ. Αν φοράμε παντελόνια σε θέματα συνείδησης και φιλότιμου, θα πρέπει να κινητοποιηθεί ο κρατικός μηχανισμός αλλά και ο λαός μας. Εν πάση περιπτώσει, ακούστε, υπάρχει και μια άλλη φήμη. Σήμερα ρώτησα έναν φίλο έμπειρο δημοσιογράφο εάν όντως υπήρχε συμφωνία μεταξύ Ανδρέα Παπανδρέου και Άσαντ να μετασταθμεύουν σε περίπτωση πολεμικής σύγκρουσης με την Τουρκία, ιδιαίτερα πάνω από την Κύπρο, να μετασταθμεύουν ελληνικά αεροσκάφη σε αεροδρόμια της Συρίας. Μου είπε δεν γνωρίζει αυτό το πράγμα ως δημοσιογράφος, μεγάλος, παλιός δημοσιογράφος. Ως δημοσιογράφος λέει το γράψαμε κατά κόρον, αλλά δεν μπορώ να επικαλυστώ μια συγκεκριμένη συμφωνία. Εν πάση περιπτώσει πάντως τότε την κρίση του 1987 είχαμε κάποιες τέτοιες κινήσεις και με τη Βουλγαρία και με την Συρία. Εδώ λοιπόν συμβαίνει το εξής που πρέπει να κληθούμε
να το εξηγήσουμε στους εαυτούς μας. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός κάνει τηλέφωνο στον Ερντογάν, ο οποίος ή να τον συλληπιθεί, ο οποίος κατέχει την Κύπρο, απειλεί την Ελλάδα, έχει μετατρέψει την Αγία Σοφία σε ζαμί, είναι υπέρ της γενοκτονίας, όσο δεν αναγνωρίζει τη γενοκτονία, η άρνηση της γενοκτονίας είναι η τελευταία φάση της γενοκτονίας. Αρνείται την αυτοκριτική για την εθνοκάθαρση των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης, τουναντίον κατηγορεί την Ελλάδα, μας απειλεί με γαλάζιους πατρίδες, με όλα αυτά, και ο Έλληνας Πρωθυπουργός κάνει τηλέφωνο στον Ερντογάν να το συλληπιθεί. Και δεν κάνει στον Άσαντ, ο οποίος Άσαντ δεν μας έχει απειλήσει ποτέ. Ξέρετε, διάβαζα τα πρακτικά της συνάντησης σήμερα για να κάνουμε την εκπομπή. Χριστόφια Άσαντ, πριν 10 χρόνια. Οι θέσεις που πήρε ο Άσαντ για το κυπριακό ζήτημα ταυτίζονται απολύτως με τις ελληνικές θέσεις. Εμείς λοιπόν, αντί να ξεπεράσουμε τώρα για ανθρωπιστικούς λόγους τα όποια πολιτικά προβλήματα, αντιλαμβάνομαι, υπάρχουν σοβαρά γεωπολιτικά ζητήματα με την συμμαχία που έχει επιλέξει να κάνει ο Άσαντ με τη Ρωσία, το Ιράν κτλ. Εντάξει, μα τώρα δεν μιλάμε για αυτά. Τώρα μιλάμε για ένα ανθρωπιστικό ζήτημα. Πώς βρίσκεις τρόπο και ξεπερνάς τις απειλές του Ερντογάν και του κάνεις τηλέφωνο και δεν κάνεις ένα τηλέφωνο στον Άσαντ? Γιατί ποιον φοβάσαι? Να μην πω δε για τις ευθύνες της Αρχιεπισκοπής. Είπαν χθες, μου λένε ότι το έκανε ο Δένδιας, δεν ξέρω ποιος το έκανε, ότι η Ελλάδα τελικά θα στείλει, σωστά θα στείλει βοήθεια στην Συρία και ότι πιθανότητα μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέσω κάποιας ΜΚΟ, δεν με νοιάζει, να πάει βοήθεια στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Και ότι ήδη έχουν αρχίσει, ενώ τις πρώτες μέρες μούγκα, τώρα λένε Τουρκία-Συρία, ακόμα και οι Αμερικανοί. Τώρα το ανακάλυψαν γιατί δέχτηκαν και πίεση, πιστεύω, από την κοινή γνώμη. Και εδώ είναι η δύναμή μας. Κόσμια, δημοκρατικά, πρέπει να υψώνουμε τη φωνή μας για αδικίες που γίνονται, και αυτές οι αδικίες, ξέρετε, δεν είναι μόνο ηθικολογικό το θέμα και ηθικοπλαστικό, είναι και βαθύτατα πολιτικό. Η χώρα με τέτοιες πράξεις θωρακίζεται. Η Συρία είναι μια χώρα συγγενής της Ελλάδας, τα έχουμε εξηγήσει αυτά. Έχει προστατέψει ο Άσαντ, έχει ανάψει 2 εκατομμύρια, το 10% του πληθυσμού είναι χριστιανοί. Έχει 2 εκατομμύρια χριστιανούς, έχει Αρμένιους, έχει Γεζιντίδες. Τους προστάτεψε, ενώ η Τουρκία τους ξεπάστρεψε όλους. Και εμείς γυρνάμε την πλάτη στον Άσαντ και πάμε πάλι να αναγκαλιστούμε τον Ερντογάν για να φάμε στη μάπα σε λίγες μέρες πάλι τις υπερτήσεις και τις απειλές. Είπαμε, σωστά στείλαμε βοήθεια. Απολύτως σωστά, να το συζητάμε. Αλλά τηρήστε τουλάχιστον μία πολιτική ίσων μέτρων και ίσων σταθμών απέναντι σε μια γειτονική χώρα που δεν μας έχει απειλήσει ποτέ. Τουναντίον, μόνον φιλικά αισθήματα και μηνύματα στέλνει στην Ελλάδα, διαχρονικά η Συρία και στην Κύπρο, εδώ και δεκαετίες. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά.